techholics.gr. Είμαι ο Βαγγέλης Νάκης και μετά από πολύ καιρό δράνεια στο κανάλι μας θα ξανακάνουμε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα στα χέρια μας κρατάμε το LG G4, το οποίο και θα κάνουμε unboxing. Εδώ είναι η συσκευασία, παιδιά. Πίσω αναγράφονται μερικά από τα χαρακτηριστικά της συσκευής, τα οποία θα τα πούμε όλα μαζί αναλυτικά σε λίγο. Ας προχωρήσουμε κατευθείαν στο unboxing. Πρώτα εμφανίζεται η συσκευή, την οποία την έχουμε παραγγείλει στο καφέ δερμάτινο με καφέ δερμάτινο καπάκι. Πίσω από την συσκευή υπάρχουν τα manuals. Αυτά τα δύο τα αφήνουμε για λίγο στην άκρη για να περιηγηθούμε στα υπόλοιπα μέρη της συσκευασίας. Επειδή έχουμε παραγγείλει την συσκευή με καφέ δερμάτινο καπάκι, η LG μας παρέχει άλλο ένα καπάκι, το οποίο είναι σε ασημή χρώμα. Τέλος, υπάρχει ο φορτιστής ευρωπαϊκών προδιαγραφών, η μπαταρία των 3000 mAh, το καλώδιο USB και αυτά τα καταπληκτικά ακουστικά, τα οποία είναι σε κόκκινο χρώμα και εδώ πέρα μοιάζουν σαν σκηνάκι. Αφήνουμε αυτά εδώ για λίγο στην άκρη για να πούμε μερικά λόγια για την συσκευή. Η συσκευή έχει οθόνη 5,5 ιντσών με ανάλυση 1440 επί 2560 pixels. Είναι τύπου IPS και προστατεύεται από γυαλί Gorilla Glass 3. Επίσης, φοράει τον επεξεργαστή Snapdragon 808 και είναι τετραπύρινη χρονισμένη στα 1,4 Hz με τον Cortex A53. Επίσης, προστίθονται άλλοι δύο πυρήνες στα 1,8 Hz με τον Cortex A57. Την GPU αναλαμβάνει ο Adreno 418. Η συσκευή που κρατούμε στα χέρια μας είναι των 32 GB με 3 GB μνήμη RAM. Επίσης, δέχεται κάρτες microSD μέχρι 256 GB. Η κάμερα είναι 16 MP με κλίστρο f1.8 και με laser autofocus. Επίσης, υπάρχει ένα LED flash και όχι δύο LED flash όπως πολλοί θέλουν να πιστεύουν. Κάτω από τα LED flash υπάρχει ένας αισθητήρας χρωμάτων. Η μπροστινή κάμερα είναι 8 MP με κλίστρο f1.8 και αυτή. Πάμε να κάνουμε το πρώτο power on της συσκευής. Για να βάλουμε την μπαταρία. Η μπαταρία είναι 3000 mAh και είναι Li-ion. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι από τις καινούργιες μπαταρίες οι οποίες δεν χρειάζονται πολλές ώρες φόρτιση. Άνοιξε η συσκευή. Κάτω υπάρχει το jack των 3,5 χιλιοστών, ένα μικρόφωνο και η θύρα φόρτισης. Πάνω υπάρχει το IR Blaster και ένα μικρόφωνο. Στα πλάγια δεν υπάρχουν κουμπιά. Τα κουμπιά είναι πίσω, το volume up και το volume down και το power on και power off. Άνοιξε η συσκευή, αρκετά γρήγορα θα λέγαμε. Αυτό ήταν το unboxing. Κάντε subscribe και like αν σας άρεσε το βίντεο. Επίσης κάντε share το βίντεο αν θέλετε να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο των Techholics, γεια σας.